Πάμε λοιπόν κυρίες μου τώρα σε ένα δαχτυλίδι που πραγματικά όταν στην τελευταία μου επίσκεψη στο Παρίσι το αντίκρισα μέσα σε ένα ατελιέ, πόση ώρα το κοιτούσα σαστισμένος. Είχα θαμποθεί πραγματικά από το πανέμορφο σχέδιό του. Έψαχνα να βρω έστω και μία μικρή ατέλεια. Δεν μπόρεσα, το ομολογώ με όλη μου την ειλικρίνεια, να βρω την παραμικρή. Παρόλο που το μάτι μου θέλω να πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ έμπειρο. Πρόκειται για το δαχτυλίδι με κωδικό 220 € το δίνουν οι Γάλλοι στη Γαλλία. 120 € είναι η εκτίμηση της Golden Star για την ελληνική αγορά. Και εγώ κυρίες μου αυτό το εκπληκτικό δαχτυλίδι σας το φέρνω μόνο με 33 €. Έχουμε ένα εκπληκτικό θέμα στο δαχτυλίδι και ταυτόχρονα σας το κάνω, θα σας το συνοδεύω με ένα εκπληκτικό δώρο. Ένα πανέμορφο βραχιόλι. Πάμε κυρίες μου να δούμε το δαχτυλίδι. Έχουμε ένα πανέμορφο ύπο. Ένα πανέμορφο άλογο κυρίες μου. Ένα άλογο το οποίο συμβολίζει την υπερηφάνεια, συμβολίζει την εντιμότητα, συμβολίζει τη δύναμη και φυσικά εκπέμπει απεριόριστη γοητεία. Το άλογο είναι το αγαπημένο κυρίες μου θέμα για εμάς τους Έλληνες και τις Ελληνίδες από αρχαιοτάτων χρόνων. Τα αγαπάμε τα άλογα, τα θεωρούμε πιστούς συντρόφους και φίλους μας. Αυτό το εκπληκτικό δαχτυλίδι εκμεταλλεύεται στην πραγματικότητα αυτή μας την αγάπη. Κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι το σχέδιό του. Κοιτάξτε ο κίτρινος χρυσός, των 50 μίκρο στα 18 καράτια με την αλόι, πόσο όμορφα έχει επιμεταλλωθεί και έχει δημιουργήσει αυτό το εκπληκτικό σχέδιο. Προσέξτε τη λεπτομέρεια. Το άλογο αυτό, καθώς το φοράτε στο δάχτυλό σας, είναι σε μικρογραφία η αναπαράσταση του χεριού σας, καθώς χαϊδεύει το άλογο στο λαιμό του κάτω από τη μουσούδα του. Αναπαύεται στοργικά, γλυκά πάνω στο δάχτυλό σας. Τα ματάκια του προσέξτε, με αυστριακούς κρυστάλλους αναπαρίστανται και φυσικά η υπερήφανη πλούσια χέτη του, πόσο λεπτή δουλειά έχει γίνει επάνω στον κίτρινο χρυσό. Η γάμπα βασταγερή έρχεται και κλείνει από τα πλάγια εν είδη ουράς αλόγου. Είναι εκπληκτικό σας λέω, ένα πανέμορφο άλογο το οποίο αναπαύεται πολύ γλυκά στο δάχτυλό σας. Τέτοια κοσμήματα θέλω κυρίες μου να σας παρουσιάζω, τέτοια κοσμήματα θέλω να φοράτε, γιατί το ξέρω ότι κι εσείς ψάχνετε το ιδιαίτερο, το όμορφο, το πρωτότυπο, το εκεντρικό αν θέλετε, αλλά φυσικά πάντα μέσα στα πλαίσια της κομψότητας. Θέλω όποια κυρία βραθεί μαζί σας, δίπλα σας, το πρώτο πράγμα που θα πει να είναι πω τι όμορφο είναι αυτό το δαχτυλίδι που φοράς, πού το πήρες, πού το βρήκες. Και εγώ τότε με σεβασμό και με ταπεινοφροσύνη σας ζητώ να με διαφημίσετε με τα γλυκά σας λόγια, γιατί ξέρω σίγουρα ότι θα είστε πάρα πολύ ευχαριστημένες. Ταυτόχρονα αυτό το εκπληκτικό δαχτυλίδι το συνοδεύω με ένα καταπληκτικό βραχιόλι κυρίες μου. Ένα εκπληκτικό βραχιόλι που ουσιαστικά το βλέπετε κι εσείς οι ίδιες. Τμήμα αναπαριστά τη μετάδοση της φλόγας. Μια πανέμορφη φυκτορία κυρίες μου, η οποία επάνω είναι σχεδιασμένη με αυστριακούς κρυστάλλους. Έχουμε τη μετάδοση της φλόγας, την πορεία της από τη μία άκρη στην άλλη, με μικρές εστίες η μία να διαδέχεται την άλλη. Φυσικά ανατμήματα, καθώς οι φλόγες αναζωπυρώνονται γλυκά, έχουμε φινίρισμα από αυστριακούς κρυστάλλους. Ο δε μέανδρος πάντοτε εντυπωσιακός και πάντοτε εγγύηση της καλαισθησίας και φυσικά της ομορφιάς.
Κυρίες μου, το βραχιόλι σας το δίνω δώρο με το πανέμορφο το δαχτυλίδι. Δώρο! Δεν σας ζητώ ούτε μισό ευρώ για αυτό το βραχιόλι. Σας το δίνω δώρο με αυτό το πανέμορφο δαχτυλίδι. Αρκεί τώρα να πάρετε τηλέφωνο στο 2310 380 612 και 2313 000 509 και να ζητήσετε τον κωδικό ΔΕΛΤΑ1252, το πανέμορφο δηλαδή αλογάκι, γιατί έτσι θα το λέτε. Όταν θα κοιτάτε ποιο κόσμημα να φορέσετε, δεν θα λέτε ως συνήθως ας βάλω ένα δαχτυλίδι, θα λέτε ας βάλω το αλογάκι μου το πανέμορφο και φυσικά μαζί με το εκπληκτικό βραχιόλι. Θαυμάστε τα, επανέρχομαι σε λίγα δευτερόλεπτα. Εδώ λοιπόν κυρίες μου επέστρεψα και σας καλώ να βιαστείτε, γιατί με το ρυθμό που εξαντλούνται τα διαθέσιμα κομμάτια δεν θα έχω άλλα. Μην παίρνετε μετά το τέλος της παρουσίασης και μου λέτε σε παρακαλώ υπάρχει ένα ακόμα διαθέσιμο κομμάτι. Δεν θα υπάρχει, μακάρι να είχα, αλλά εξαντλούνται όμως πάνω στην τηλεοπτική παρουσίαση. Και πολύ σωστά μία κυρία πήρε τηλέφωνο και άκουσα την ώρα που το έλεγε στο τηλεφωνικό κέντρο, την ώρα αυτή που κάναμε το διάλειμμα. Εγώ προσπαθώ με περίτεχνα λόγια να περιγράψω το κόσμημα χρησιμοποιώντας όρους κοσμηματολογίας και όρους οι οποίοι απεικονίζουν την τεχνική της κατασκευής του δαχτυλιδιού. Και η κυρία το είπε με μια λέξη. Θέλω αυτό το αλογάκι με την πολύ γλυκιά μουσούδα, με την πολύ γλυκιά φατσούλα. Αυτό ακριβώς το αλογάκι λοιπόν γίνεται δικό σας με το πανέμορφο βραχιόλι στα 33 ευρώ μόνο, με ένα απλό τηλεφώνημα στο 2310 380 612 και 2313 000 509. Το άλογο δηλώνει περηφάνεια, το άλογο δηλώνει εντιμότητα, το άλογο δηλώνει γοητεία. Ο Μέγας Αλέξανδρος με ένα άλογο κατέκτησε ολόκληρη την Ανατολή. Αφήστε λοιπόν κι εσείς με σύντροφο αυτό το αλογάκι να καλπάσει η γοητεία σας και να κατακτήσετε τα πλήθη, να τα σαγηνεύσετε, και σας δίνω εγώ αρρωγό και ένα πανέμορφο βραχιόλι. Με 33 ευρώ μόνο παίρνετε το εκπληκτικό δαχτυλίδι και δώρο με δέλτα κεφαλαίο τεράστιο το εκπληκτικό αυτό βραχιόλι. Αρκεί τώρα να τηλεφωνήσετε στο 2310 380 612 και 2313 000 500 επίμονα νοήματα να περάσω στον επόμενο κωδικό. Δεν έχουν μείνει πολλά κομμάτια διαθέσιμα, όχι, θα το κρατήσω ένα λεπτό ακόμα. Πόσα? Μου φτάνουν ένα λεπτό ακόμα. Ένα λεπτό λοιπόν για τα ελάχιστα διαθέσιμα κομμάτια που έχω. Υπενθυμίζω, εξαιρετικό εκπληκτικό δαχτυλίδι αλογάκι. Κοιτάξτε ο ύπος, πόσο όμορφα αναπαύεται πάνω στο δάχτυλο. Κοιτάξτε τα ματάκια του με τους αυστριακούς κρυστάλλους, το σχέδιό του. Και φυσικά κυρίες μου, κίτρινος χρυσός στα 50 μίκρο των 18 καρατίων με αλόι γίνεται δικό σας μόνο με 33 ευρώ. Εκφράζει την κτητικότητα, εκφράζει τη δυναμικότητα, εκφράζει την αγάπη και φυσικά η πυρκαγιά βραχιόλι που το συνοδεύει ως δώρο. Τέλος λοιπόν κυρίες μου, τέλος, δεν έχω άλλα κομμάτια. 3 κομμάτια ακόμα διαθέσιμα, όποιες κυρίες τυχερές προλάβουν και τηλεφωνήσουν και τα κατοχυρώσουν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη σας, ευχαριστώ πάρα πολύ για την προτίμησή σας, θα τα ευχαριστηθείτε πολύ αυτά τα εξαιρετικά κοσμήματα. Ας περάσουμε λοιπόν στον επόμενο κωδικό, είναι έτοιμος? Πολύ ωραία, ας τον βάλουμε λοιπόν.